Είναι συνηθισμένο στην εποχή μας να είναι καθιερωμένη η Κυριακή ως μέρα γενικής ή εβδομαδιαίας καθαριότητας του σπιτιού. Οι γονείς δεν δουλεύουν, τα παιδιά δεν έχουν υποχρεώσεις και φαίνεται να είναι η ιδανική στιγμή της εβδομάδας για κάτι τέτοιο. Προσωπικά όμως, επιλέγω άλλους τρόπους να καλύψω αυτή την ανάγκη, γιατί είναι σίγουρα κάτι που πρέπει να γίνει ούτως ή άλλως. Θα σας εξηγήσω λοιπόν γιατί δεν καθαρίζουμε την Κυριακή και τι κάνουμε για να διατηρούμε το σπίτι μας καθαρό μέσα στην εβδομάδα. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Η Κυριακή είναι η μέρα αφιερωμένη στο Θεό. Την Κυριακή το πρωί πηγαίνουμε στην εκκλησία. Η πρωινή λοιπόν Θεία Λειτουργία και ο χρόνος με την οικογένεια αποτελούν σημαντική παράδοση για εμάς. Μετά πηγαίνουμε βόλτα ή επίσκεψη στους παππούδες και είναι μια καλή ευκαιρία για επανασύνδεση με όλη την οικογένεια. Βέβαια για μας αυτό δεν είναι εφικτό γιατί τις περισσότερες Κυριακές είμαι μόνη μου με τα παιδιά, η λογική όμως και ο στόχος παραμένουν τα ίδια. Ένας άλλος σημαντικός λόγος είναι η δική μας ανάγκη για ανάπαυση. Συχνά ξεχνάμε τον εαυτό μας και τον αμελούμε. Κάθε μας μέρα αρχίζει με μια τεράστια λίστα. Το σώμα όμως και το μυαλό μας χρειάζονται επίσης ξεκούραση, ακόμα και λίγη τεμπελιά. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε πιο παραγωγικοί την υπόλοιπη εβδομάδα. Το ίδιο ισχύει κατά τη γνώμη μου και με τον Κυριακάτικο εκκλησιασμό. Μας γεμίζει πνευματικά εφόδια για όλες τις υπόλοιπες μέρες. Όσο κουραστικό και νιώθουμε πως είναι να ετοιμαστούμε και να ετοιμάσουμε τα παιδιά, βλέπω πως πάντα αξίζει το κόπο. Ακόμα όμως και αν δεν πιστεύετε ή επιλέγετε να μην πάτε στην εκκλησία, η ξεκούραση και ο ποιοτικός οικογενειακός χρόνος είναι επίσης σημαντικά κατά τη γνώμη μου. Φυσικά, ως νέες μαμάδες είναι μάλλον αδύνατο να μην κάνουμε τίποτα την Κυριακή. Ιδιαίτερα η προετοιμασία που πρέπει να γίνει για τη Δευτέρα, το σχολείο, τη δουλειά κτλ. Είναι μεγάλη πρόκληση, κυρίως για τις οικογένειες όπου δουλεύουν και οι δύο γονείς. Υπάρχουν όμως τρόποι με τους οποίους μπορούμε να εξασφαλίσουμε κάποια ισορροπία και να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες αλλιώς. Αυτά λοιπόν που κάνω εγώ για να μπορώ να έχω την Κυριακή μου πιο ελεύθερη είναι τα εξής. Καταρχάς, κάνω μόνο τα πιο βασικά. Ένα πλυντήριο με ρούχα, πιάτα, ένα πρόχειρο μάζεμα και μαγείρεμα. Όσα δηλαδή κάνω περίπου στην καθημερινή μου ρουτίνα καθαριότητας του σπιτιού. Για μια μεγάλη οικογένεια ούτε αυτά βέβαια είναι λίγα. Αν όμως τα αφήσω, χαλάει η ομαλή ροή όλου του σπιτιού. Οπότε προσωπικά επιλέγω να τα κάνω. Χρειαζόμαστε καθαρά ρούχα για τη Δευτέρα. Είναι προφανώς απαραίτητο να φάμε. Αν δεν έχω σκεύη και καθαρά πιάτα, όλη η διαδικασία της προετοιμασίας του φαγητού γίνεται πιο χρονοβόρα και πιο αγχωτική. Τέλος, αν υπάρχουν παντού πράγματα, δεν μπορεί να λειτουργήσει σωστά το σπίτι. Εμείς αγχωνόμαστε από την ακαταστασία, όλοι ψάχνουν ρούχα, μολύβια, βιβλία, παιχνίδια κτλ. Αυτοί είναι λοιπόν οι λόγοι που επιλέγω τις συγκεκριμένες δουλειές. Κάτι άλλο που κάνω και με βοηθάει είναι να μοιράζω τις πιο μεγάλες δουλειές τις άλλες μέρες, προσθέτοντάς τις στην καθημερινή καθαριότητα. Τζάμια, ξεσκόνισμα, αλλαγή εντονιών, καθαριότητα μπάνιου κτλ. Βάζω ένα από αυτά κάθε μέρα στις υπόλοιπες της εβδομάδας. Είναι σίγουρα δύσκολο, το ξέρω. Σε ένα ήδη φορτωμένο και γεμάτο πρόγραμμα φαίνεται αδύνατο να χωρέσει και άλλη υποχρέωση. Λίγος όμως επιπλέον καθημερινός χρόνος θα εξασφαλίσει μια πιο ξέχνιαστη Κυριακή. Προσωπικά λοιπόν θεωρώ πως αξίζει. Κάτι άλλο που κάνω είναι να ζητάω βοήθεια από τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας και να μοιράζουμε τις δουλειές ή να τα κάνουμε μαζί. Όσον αφορά τις δουλειές του σπιτιού, ούτως ή άλλως τις μοιράζουμε οι γονείς μεταξύ μας. Τα παιδιά έχουν κάποιες υποχρεώσεις που τους υπενθυμίζουμε και κάνουμε και κάποια πράγματα μαζί. Η αλήθεια είναι βέβαια πως σε αυτό το τομέα θα ήθελα να οργανωθούμε λίγο περισσότερο σαν οικογένεια.
Ξέρω πως τα παιδιά μπορούν να κάνουν πιο πολλά και αυτό είναι κάτι που θεωρώ πολύ σημαντικό ως μέρος της γενικότερης διαπαιδαγώγησής τους. Ανεξάρτητα από το φύλο και την ηλικία τους, είναι μέρος των δεξιοτήτων που νομίζω πως είναι απαραίτητες. Αυτό όμως αποτελεί θέμα για κάποια άλλη φορά ίσως. Κάνουν βέβαια κάποια πράγματα και βοηθούν όταν το ζητάμε, οπότε μειώνει και αυτό το χρόνο που χρειαζόμαστε για τις δουλειές. Τουλάχιστον στην ηλικία που είναι τώρα μεγάλα τα παιδιά μας μπορούν να κάνουν αρκετά. Κάτι άλλο που κάνω είναι να συμβιβάζομαι με ένα σπίτι όχι και τόσο τέλειο. Ιδιαίτερα η Κυριακή είναι η μέρα που δεν με απασχολεί τόσο αν το σπίτι μου είναι καθαρό. Όπως ήδη ανέφερα, υπάρχουν αρκετά πράγματα τα οποία αφήνω για άλλες μέρες. Παρόλο λοιπόν που είναι πολύ σημαντικό για μένα να υπάρχει μια καλή σειρά στο σπίτι, συμβιβάζομαι εκείνη τη μέρα περισσότερο. Άλλωστε με 4 παιδιά είναι κάτι που έχω αποδεχτεί ως ένα βαθμό ούτως ή άλλως. Επίσης, προσπαθώ να διατηρώ το σπίτι μας όσο πιο minimal γίνεται. Δεν ξέρω πόσες φορές το έχω πει αυτό, αλλά πιστεύω πραγματικά πως η διαφορά είναι τεράστια. Ήταν κάτι που προσπερνούσα για χρόνια. Όταν όμως το πήρα πιο σοβαρά, είδα πόσο μεγάλα είναι τα ωφέλη ενός σπιτιού με λιγότερα πράγματα. Ένα από αυτά βέβαια είναι και το ότι τελειώνουμε πιο γρήγορα τις δουλειές. Έχουμε λιγότερα πράγματα να τακτοποιήσουμε, να ξεσκονίσουμε, να οργανώσουμε. Αυτή είναι η εικόνα του σπιτιού μας την Κυριακή, όπως βλέπετε δεν είναι τέλειο, εγώ όμως είμαι ικανοποιημένη από το αποτέλεσμα για τους λόγους που σας εξήγησα. Ξέρω πως κάτι τέτοιο δεν είναι εφικτό για όλους, κάποιοι δεν έχουν άλλη επιλογή από την Κυριακή. Ακόμα λοιπόν και αν δεν μπορείτε να τα κάνετε όλα, εύχομαι να πήρατε κάποιες ιδέες που θα σας βοηθήσουν να κάνετε αυτή τη μέρα την πιο ξεχωριστή της εβδομάδας, γιατί πιστεύω πραγματικά πως είναι και πως πρέπει να είναι. Στο κουτί της περιγραφής θα βρείτε και το αντίστοιχο άρθρο που έχω στο blog με περισσότερες λεπτομέρειες. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!